Φανταστείτε τη γη τυλιγμένη σε μια ζεστή κουβέρτα. Αυτή η κουβέρτα, η ατμόσφαιρά μας, κρατάει τον πλανήτη αρκετά ζεστό για να υπάρχει ζωή. Το φως του ήλιου περνάει μέσα από αυτήν, ζεσταίνοντας την επιφάνεια της γης. Κάποια θερμότητα επιστρέφει στο διάστημα. Ωστόσο, ορισμένα αέρια στην ατμόσφαιρα λειτουργούν σαν την κουβέρτα, παγιδεύοντας ένα μέρος αυτής της θερμότητας και διατηρώντας τον πλανήτη μας σε μια άνετη θερμοκρασία. Αυτή η φυσική διαδικασία ονομάζεται φαινόμενο του θερμοκηπίου. Χωρίς το φαινόμενο του θερμοκηπίου, η γη θα ήταν πολύ κρύα για να υποστηρίξει τη ζωή όπως την ξέρουμε. Όμως, οι ανθρώπινες δραστηριότητες διαταράσσουν αυτήν την ευαίσθητη ισορροπία. Προσθέτουμε όλο και περισσότερα αέρια του θερμοκηπίου στην ατμόσφαιρα, κάνοντας την κουβέρτα πιο χοντρή και παγιδεύοντας ακόμα περισσότερη θερμότητα. Αυτό οδηγεί σε ένα θερμότερο πλανήτη και ξυπνάμε τη φόλωνη κλιματική αλλαγή. Οι κύριοι ένοχοι σε αυτή την τάση θέρμανσης είναι τα αέρια του θερμοκηπίου, όπως το διοξίδιο του άνθρακα, το μεθάνιο και το υποξίδιο του αζότου. Αυτά τα αέρια προέρχονται από διάφορες πηγές. Η καύση ορυκτών καυσίμων όπως ο άνθρακας, το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο για ενέργεια απελευθερώνει μεγάλες ποσότητες διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Η αποψήλωση των δασών συμβάλλει επίσης στο πρόβλημα. Τα δέντρα απορροφούν διοξίδιο του άνθρακα από τον αέρα, λειτουργώντας ως φυσικές δεξαμενές άνθρακα. Όταν τα δάση κόβονται ή καίγονται, αυτός ο αποθηκευμένος άνθρακας απελευθερώνεται πίσω στην ατμόσφαιρα. Επιπλέον, οι βιομηχανικές διεργασίες, η γεωργία και η διαχείριση των αποβλήτων συμβάλλουν στην αύξηση των αερίων του θερμοκηπίου στην ατμόσφαιρά μας. Οι συνέπειες αυτού του ενισχυμένου φαινομένου του θερμοκηπίου είναι εκτεταμένες και ανησυχητικές. Καθώς οι παγκόσμιες θερμοκρασίες αυξάνονται, βλέπουμε αλλαγές στα καιρικά φαινόμενα, όπως συχνότερους και πιο έντονους καύσωνες, ξηρασίες και πλημμύρες. Το λιώσιμο των παγετώνων και των πάγων προκαλεί άνοδο της στάθμης της θάλασσας, απειλώντας τις παράκτιες κοινότητες και τα οικοσυστήματα. Η θέρμανση του κλίματος διαταράσσει επίσης τα οικοσυστήματα και απειλεί τη βιοποικιλότητα. Οι κοραλιογενείς ύφαλοι λεύκανται και πεθαίνουν, ενώ πολλά είδη φυτών και ζώων δυσκολεύονται να προσαρμοστούν στις γρήγορα μεταβαλλόμενες συνθήκες. Αυτή η περιβαλλοντική διαταραχή έχει επιπτώσεις στις ανθρώπινες κοινωνίες, επηρεάζοντας τη γεωργία, τους υδάτινους πόρους και την ανθρώπινη υγεία. Οι προκλήσεις που θέτει η κλιματική αλλαγή μπορεί να φαίνονται τρομακτικές, αλλά υπάρχει ακόμα ελπίδα. Έχουμε τη δύναμη να κάνουμε τη διαφορά, μειώνοντας τις εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου και μεταβαίνοντας σε έναν πιο βιώσιμο τρόπο ζωής. Κάθε ατομική δράση, όσο μικρή και αν είναι, συμβάλλει σε μια μεγαλύτερη λύση. Κάνοντας συνειδητές επιλογές στην καθημερινότητά μας, μπορούμε συλλογικά να μειώσουμε το αποτύπωμα άνθρακα μας. Μπορούμε να επιλέξουμε ενεργειακά αποδοτικές συσκευές, να μειώσουμε την εξάρτησή μας από τα ιδιωτικά οχήματα, επιλέγοντας τα μέσα μαζικής μεταφοράς, το ποδήλατο ή το περπάτημα, και να υποστηρίξουμε επιχειρήσεις και πρωτοβουλίες που έχουν δεσμευτεί για τη βιωσιμότητα. Δουλεύοντας μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πιο υγιές και βιώσιμο μέλλον για τις επόμενες γενιές.